Yeah.
Χρόνια που περάσαν
κύριοι, έχετε κάρτια, καλησπέρα. Από τη διεύθυνση του κέντρου μας, από τις Ιδρυάτες. Αν θέλετε μου δίνετε φώτα πιο πολλά. Φώτα πιο πολλά. Οι Ιδρυάτες πρώτα σας καλωσορίζουν. Οι Ιδρυάτες σας καλωσορίζουν πρώτα και ύστερα εμείς οι καλλιτέχνες. Όλοι μας έχουμε την ύπαρξη Ιδρυάτες, που όπως λέει οι Ιδρυάτες είναι οι νύφες των δασών. Να μην πεις εσύ. Άσε ρε πρόεδρε, θα τα πούμε τώρα. Για τον Μανιάτη τον Γιάννη που ψοφάει για χειροκρότημα και τον αγαπώ και είναι δημιουργός, καλείστε στο χειροκρότημα. Και για τον Ζαχαρία του Τσίπρα, που είναι καλός φίλος. Τον αγαπώ πολύ γιατί είναι κοσμοπολίτης, είναι δραστήριος, κάνει τα πάντα για το σύλλογο και πραγματικά επί σειρά μόνο από εβδομάδες συνέχεια, είναι επόμενο, έχει την αγωνία να δημιουργήσει μια καλή βραδιά για εσάς. Πήρε όλη την ευθύνη πάνω του μαζί με το Συμβούλιο βέβαια, δεν μπορώ να πω, εργάστηκε και το Συμβούλιο, αλλά ο Γιάννης ο Μανιάτης έχει καρδούλα κοσμοπολίτικη, γλυκιά, φιλόμουση και αγαπάει τον κόσμο όλο. Ειδικά το σύνολο. Ευχαριστώ Ζαχαρία. Καλωσορίζουμε και όλες τις κυρίες και τους κυρίους που απόψε είναι κοντά μας, οι παρέες, οι φιλικές. Καλώς ήρθατε, να είστε ευτυχισμένοι και τα ελεύθερα παιδιά να γρήγορα παντρευτούν. Όλα τα ελεύθερα παιδιά. Πού είναι οι νιόνυφοι, πού είναι οι νιόνυφοι, πού είναι οι νιόνυφοι παιδιά. Εκεί πάνω. Να ζήσετε ευτυχισμένοι και να αποκτήσετε 15 παιδιά. 15 παιδιά. Αμέ, εδώ στις Ιδρυάτες να γίνονται και τα βαπτίσια και οι γάμοι και όλα. Και εσείς να χαίρεστε τη ζωή, μπράβο. Να τους χαίρονται οι συγγενείς και φίλοι. Και τους ευχόμαστε όλοι μας η καρδία να είναι ευτυχισμένοι. Έτσι, να τα πεις γιατί είναι συμπατριώτες, είναι φίλοι, είναι αγαπημένοι σου άνθρωποι, δικοί σου και πρέπει για να γίνουν. Αλλά άλλο ένα χειροκρότημα θα ζητήσω για τον κύριο Μανιάτη. Το αξίζει, το αξίζει. Με έπαιρνε κάθε μέρα τηλέφωνα και μου έλεγε τι θα κάνουμε, το πρόγραμμά μας. Το ενδιαφέρον του, το ένα, το άλλο, το πάω. Λοιπόν, η ηθική αμοιβή είναι η δική σας η αγάπη για τον Γιάννη τον Μανιάτη. Ευχαριστώ Ζαχαρία. Και μαζί με τον Ζαχαρία ευχαριστώ όλο το συγκρότημα και το κέντρο της Ιδρυάδες, το φίλο μας τον Κώστα και τον συνάδελφο τον αδελφό του. Φίλες και φίλοι συμπατριώτες, συμπατριώτες και φίλοι αμαρινθοί, φίλοι των αμαρινθίων. Εύχομαι καλή διασκέδαση απόψε, μια και το καλό, όχι κακό, τρίτωσε. Για τρίτη συνεχή χρονιά λοιπόν οι Εναθήνες Αμαρίνθοι κάνουν χορό. Και αυτό για μας τους βαθιώτες είναι κάτι. Από πού να πρωταρχίσω. Πρώτα κοντά μας βρίσκεται ο αντιδήμαρχος του Δήμου Αθηναίων, ο Κώστας ο Λινοξυλάκης, που παλιές αναμνήσεις αθλητικές με κάποιον πολύ φίλο του, το Βαγγέλη το Μπουρμά, ενώθηκαν απόψε για να τα πούν. Και τους ευχαριστώ. Ακόμα μαζί μας βρίσκονται, θα μπορούσα να πω, οι γνωστές οικογένειες των βαθιωτών. Τους ευχαριστούμε όλους από βάθος καρδιάς για την παρουσία και στα 3 χρόνια. Πράγματι βλέπω πρόσωπα και οικογένειες που έρχονται εδώ για τρίτη συνεχή χρονιά και αυτό είναι κάτι. Η βραδιά μας απόψε είχε και κάτι άλλο. Θα παρακαλούσα τη Γενική Γραμματέα να έρθει εδώ ένα λεπτό. Πρώτα θέλω να πω ότι απόψε είναι σύσσωμο το διοικητικό μου συμβούλιο εδώ και οι 7 και τους ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ και οι συμπατριώτες και το χωριό τους. Ακόμα βρίσκεται ο πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων της Γυμνού, ο κύριος θύμισε το μου Τσιμπίδης, συγγνώμη, έτσι κύριε Τσιμπίδη. Ο κύριος Τσιμπίδης και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για το ότι έκανε τόσο κόπο να έρθει από το χωριό. Φίλες και φίλοι, συμπατριώτες και φίλοι των βαθιωτών, απόψε θα κάνουμε μια απονομή, έναν έπαινο για πρώτη φορά, ίσως στο χωριό μας, σε 2 ανθρώπους
που το καλοκαίρι στις 30 Αυγούστου έσωσαν 2 παιδάκια από βέβαιο πνιγμό. Εμείς σαν σύλλογος πήραμε πρωτοβουλία να τους βραβεύσουμε. Οι δύο αυτοί είναι ο Δαμιανός, ο Γιωργάς, που είναι μαζί μας απόψε και τον ευχαριστούμε. Του ζητώ συγγνώμη γιατί πράγματι βρήκα λίγο αντίσταση όταν του είπα ότι Δαμιανέ, θα σε βραβεύσουμε απόψε γιατί πρέπει να βραβεύουμε το ήθος και την αυτοθυσία, γιατί για το χωριό μας ήταν κάτι. Πιστεύω να γίνει αρχή, για να μην είναι σπάνιο. Ακόμα θα ήθελα να πω ότι στη συνέχεια, Δαμιανέ, είναι δυνατόν μαζί θα ήθελα να το διαβάσω. Έπαινος, ο Εξοραϊστικός και Πολιτιστικός Σύλλογος Σαμαρίνου Θεβίας με την υπαρίθμη 2 κάθετος 18-9-87 ομόφωνη απόφασή του απονέμει έπαινο ήθους και αυτοθυσίας εις το συμπατριώτη μας Γεωργά Δαμιανό σαν ηθική αμοιβή και παράδειγμα προς μίμηση. Ο συμπατριώτης μας με κίνδυνο της ζωής του μαζί με άλλον συμπατριώτη του, τον Μαρίνο, τον Γιώργο του Κωνσταντίνου, ένα νεαρό παιδί 18 χρονών, έσωσαν από βέβαιο θάνατο την Κυριακή 30 Αυγούστου 1987 δύο αδέλφια ανήλικα που χαροπάλαιαν. Για όσοι ήσασταν στο χωριό θυμάστε ότι εκείνο το απόγευμα φύσηξε απότομα κάποιος αέρας και σήκωσε και τις καρέκλες ακόμα από την παραλία. Εκφράζουμε λοιπόν θερμά συγχαρητήρια και ο Σύλλογος και το χωριό μας ολόκληρο. Σας συγχαίρω. Βέβαια από μέρους του συμπατριώτη μας του Μαρίνου δεν υπάρχει. Θες να πεις κάτι? Είναι συγκινημένος πολύ, τον ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς πολύ. Σε ευχαριστούμε. Γεια σου. Είναι ένα μικρό δείγμα της μεγάλης προσφοράς σου. Δεν θα σας κουράσω άλλο, γιατί απόψε ήρθαμε για να γλεντήσουμε και για τίποτα άλλο. Λοιπόν, θα ήθελα να προσφωνήσω πολλούς άλλους, αλλά ο φίλος μας Ζακαρίας δεν μου το επιτρέπει. Στη συνέχεια έχουμε μια λαχιοφόρα αγορά. Αν θέλετε, μπορείτε να βοηθήσετε το Σύλλογο, τουλάχιστον από αυτή τη μεριά, μια και πολλοί συμπατριώτες δεν είμαστε μαζεμένοι, για να λέμε την αλήθεια απόψε. Φέτος έχουμε τα πιο λίγα άτομα και από τις 3 χρονιές. Μήπως ο κύριος Αντιδήμαρχος θα ήθελε να πει 2 λέξεις? Ο Κώστας ο Λινοξυλάκης θέλει να πει 2 λέξεις. Κυρίες και κύριοι, καταρχήν ευχαριστώ τον κύριο Πρόεδρο που με κάλεσε να σας απευθύνω έναν σύντομο αλλά πάνω απ' όλα οικογενειακό χαιρετισμό. Από ό,τι καταλαβαίνετε θα πρέπει να τον αντικαταστήσω έστω και για λίγο μπρος από αυτό το μικρόφωνο, αν και γνωρίζω ότι η σύγκριση αυτή μεταξύ μου και του αγαπητού κύριου καθηγητού θα είναι εις βάρος μου συντριπτική. Εν τούτοις όμως επιφυλάσσομαι όταν και εκείνος σαν φίλαθλος που είναι καμιά φορά παρευρεθεί σε κανένα γήπεδο, θα τον καλέσω να με αντικαταστήσει, όχι βέβαια σαν εν ενεργεία πλέον ποδοσφαιριστής, αλλά σαν δάσκαλος. Να με αντικαταστήσει έστω και για λίγο μέσα εις τους θύμους για να βρεθεί στην αμηχανία που με έφερε αυτή του ίδιου στιγμή. Κυρίες και κύριοι, εάν πραγματικά έχω το θάρρος να εμφανίζομαι απόψε ενώπιόν σας, είναι διότι απευθύνομαι σε φίλους και σαν φίλοι θέλω να με κρίνετε επίοικος. Την επίοικιά σας όμως αυτήν
την επιζητώ και για έναν άλλον ακόμη λόγο. Παρόλο ότι επί 5 συνεχόμενες τετραετίες εκλέγομαι ερετός Δημοτικός Σύμβουλος στην Αθήνα, ετούτοις όμως σας διαβεβαιώνω ότι στερούμε της πείρας των κλειστών συγκεντρώσεων όπως είναι η απόψινή. Αλλά με πολύ μεγάλη χαρά όμως ήρθα απόψε κοντά σας. Πρώτον, διότι με πολλούς από τους παρευρισκομένους με συνδέει οικογενειακή φιλία. Δεύτερον, ο σύλλογος είναι εξοραϊστικός, είναι πολιτιστικός και επομένως οποιαδήποτε δημοτική αρχή δεν πρέπει να είναι απούσα από τέτοιου είδους συγκεντρώσεις. Τρίτον, θα ήθελα πραγματικά να συγχαρώ τον Πρόεδρο, το Συμβούλιο και όλους εσάς για την ωραία απόψινή αυτή βραδιά. Αλλά θα ήθελα και στο πρόσωπο του κυρίου Τσίχλα να συγχαρώ το καλλιτεχνικό πρόγραμμα και όλους, και τελειώνοντας θα ήθελα επ' ευκαιρία των Άγιων αυτών ημερών που έρχονται υγεία, κέφι και χαρά σε όλους. Είναι μια ευχή που πραγματικά πιστεύω θα πιάσει, διότι βγαίνει βαθιά μέσα από την ψυχή μου. Σας ευχαριστώ. Ένα λεπτό, Κώστα. Απέδειξες ότι με αντικατέστησες περισσότερο. Όμως, από ό,τι κατάλαβα, κάποτε η Ελλάδα στηριζόταν στα πόδια σου για να μην ητάτε και στο μυαλό, και σήμερα βλέπω ότι και ο Δήμος Αθηναίων θα στηρίζεται στα δικά σου χέρια, στο μυαλό σου και τις πλάτες για να πάει μπροστά. Και αυτό είναι ευχάριστο. Ευχαριστώ πολύ. Θα παρακαλούσα να πει και δύο λέξεις, συγγνώμη για την εξαίρεση, ο αγαπητός συμπολίτης μας, πολιτευτής Ανδρέας Μαυραγάνης, ο οποίος είναι κοντά μας, όχι να του κάνουμε κάτι άλλο, αλλά να πει δύο λόγια στην απόψινή βραδιά. Είναι μαζί μας λοιπόν και ο Ανδρέας Μαυραγάνης και θα θέλαμε, γιατί είναι σπλάχνο από το σπλάχνο μας, να πει δύο λέξεις. Έλα, Ανδρέα. Σας ευχαριστώ. Φίλε κύριε Πρόεδρε και Διοικητικό Συμβούλιο, αγαπητές συμπατριώτες και συμπατριώτες. Είναι περιττό να σας πω ότι είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος. Η Αμάρινθος, η ωραία Αμάρινθος, σε εμάς έχει αναποθέσει τις ελπίδες της. Πιστεύω σε μια ενότητα, πιστεύω σε μια αγάπη, σε μια σύμπνοια, για μια πραγματικά δυναμική παρουσία. Εύχομαι σε όλους σας καλή διασκέδαση και πιστεύω ότι πολύ γρήγορα θα ειδούμε πράγματι καλύτερες μέρες. Η Αμάρινθος, η πρωτοπόρα Αμάρινθος, η οποία είναι πάντοτε στο σωστό δρόμο, παραμένει στις επάρξεις και δίνει το μεγάλο αγώνα, τον ιερό αγώνα για τη σωτηρία όχι μόνο της Αμαρίνθου, της Βάθιας, αλλά για όλης της Ελλάδος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι σε όλους σας καλή διασκέδαση και ευτυχισμένη ζωή. Καλή σας. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ τον Ανδρέα που πάντα δίνει παρόν σε αυτές τις εκδηλώσεις. Φίλε Ζαχαρία, αφήνουμε σε εσάς πλέον το μικρόφωνο να μας διασκεδάσετε. Θα υπενθυμίσω λοιπόν τη Λαχιοφόρο Αγορά, συγγνώμη εάν δεν λέω τα ονόματα αυτών που προσέφεραν δώρα, τουλάχιστον να πω αυτόν που προσέφεραν από το χωριό από ό,τι θυμάμαι. Θυμάμαι βέβαια ένα ωραίο, και αυτό θέλω να σας πω μονάχα. Ο φίλος μου ο Μίκος ο Κασουλιέρης, είναι τα παιδιά εδώ και μ' ακούνε, πρόσφεραν ένα σχοινί και ένα σαπούνι. Τον ρώτησε ο αντιπρόεδρος, ο γραμματέας, γιατί το δίνεις αυτό, και λέει για να κρεμαστεί ο Μανιάτης, πήγε και έμπλεξε σε αυτά. Να μην κονίπηκε και κάτι άλλο. Λοιπόν, ευχαριστούμε όλους όσους πρόσφεραν και όσους προσφέρουν με την παρουσία τους, τα δώρα τους, και εσείς τώρα με την τσέπη σας να πάρετε κανένα δώρο και κανέναν λαχνό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε λίγο έχουμε και μια έκπληξη από το χωριό μας. Θα μας τραγουδήσει η συμπατριώτησά μας, πιστεύω να έρθει, η Μαρίνα, η Πετρογιάννη, και στο τέλος έχουμε άλλη μια έκπληξη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πρόεδρε, συγχαρητήρια. Όπως ξέρετε έχουμε...
χορέψαμε μαζί.